Πώς να γελάς συνέχεια. Αυτό είναι το θέμα αυτού του βίντεο. Δεν ξέρω πώς φαίνεται, δεν ξέρω πώς ακούγεται, δεν ξέρω αν θα γελάσεις κιόλας μες στο βίντεο, αν θα τα καταφέρουμε δηλαδή, αν και δεν είναι ασκήσεις γέλιο αυτό το βίντεο, αλλά θα προσπαθήσουμε να καταλάβουμε τη μεγάλη σημασία που έχει η δική μας συνδρομή, οι δικές μας προσπάθειες προς την κατεύθυνση του να μας αρέσει η θέση μας μες στη ζωή. Το λέμε σε όλο το κανάλι αυτό το βίντεο είναι ειδικά αφιερωμένο στο θέμα της διάθεσης. Είμαι ο Ευάγγελος Κατσιούλης, είμαι ψυχίατρος ψυχοθεραπευτής, αρκετά χρόνια στο πεδίο. Είμαι σε αυτό το κανάλι για να μοιραστώ μαζί σου κάποιες σκέψεις για το πώς μπορούμε να βελτιώσουμε τη θέση μας μες στη ζωή. Το κανάλι είναι ανοιχτό ως προς τα σχόλιά του, μπορείς να μοιραστείς όποτε θέλεις τις τοποθετήσεις σου για αυτά που λέμε, κατά προτίμηση. Για το πώς σου φαίνονται, πώς ακούγονται, πώς εναλλακτικά μπορεί κάτι να έχεις εσύ να προτείνεις. Διάδραση είναι αυτή, επικοινωνία είναι αυτή. Εφόσον τηρούνται κάποιοι όροι σεβασμού του ποιος μιλάει και σε ποιον μιλάει, είναι όλα δεκτά. Πάμε τώρα στο θέμα της διάθεσης. Τι είναι αυτή η διάθεση, πώς την περιχαρακώνουμε, πώς την προστατεύουμε, πώς την φτιάχνουμε. Υπάρχει και το θέμα έτσι, η απειλή μιας πεσμένης διάθεσης που λέγεται κατάθλιψη. Δεν θα ήθελα να ονοματίσω το βίντεο ότι αφορά την κατάθλιψη, αλλά ουσιαστικά όλο το βίντεο είναι στο πώς θα αντιμετωπίσουμε ή θα αποφύγουμε αυτό που λέγεται κατάθλιψη. Η πεσμένη διάθεση δηλαδή. Πάμε λίγο στη διάθεση, λίγο να την καταλάβουμε, γιατί όσο πιο πολύ την καταλάβουμε, τόσο πιο πολλά μπορούμε να κάνουμε για αυτήν τη διάθεσή μας. Η διάθεσή μας, αν θες, είναι μια συμπερασματική ψυχολογική απάντηση στο πώς καταλαβαίνουμε, στο πώς αντιλαμβανόμαστε τη θέση μας μες στη ζωή. Δεν ξέρω πώς ακούστηκε, αλλά βασικά αυτό είναι. Είναι ένα ψυχολογικό συμπέρασμα, μια ψυχολογική αίσθηση για το πού βρισκόμαστε μες στη ζωή μας. Και αν θες τώρα αυτό πιάνει και το εξωτερικό περιβάλλον, τη θέση μας στο εξωτερικό περιβάλλον, αλλά και τη σχέση μας με τον άνθρωπο μέσα μας, έτσι, το τι γίνεται στο εσωτερικό μας περιβάλλον. Αν είμαστε μαλωμένοι με τον εαυτό μας, όπως και να είναι το εξωτερικό περιβάλλον, η διάθεσή μας αργά ή γρήγορα θα επηρεαστεί. Και το ανάποδο. Εμείς μπορούμε να είμαστε μια χαρά με τον εαυτό μας, αλλά αν το εξωτερικό περιβάλλον είναι καταιγιστικό, δεν μπορεί να μην καταγράψουμε τίποτα. Κάποια στιγμή και αυτό θα μας επηρεάσει. Χρειαζόμαστε δηλαδή και η θέση μας ως προς το τι γίνεται έξω από μας και το πώς θα έχουμε βρει με τον εαυτό μας μέσα, όσο μπορούμε να το έχουμε δουλέψει, να το έχουμε φτιάξει έτσι, που να μας στηρίζει και όχι να μας αποδυναμώνει. Το οποίο μετά θα γράψει τη διάθεση αργά ή γρήγορα. Οπότε μιλάμε για μια απάντηση με ψυχολογικούς όρους σε αυτό που ζούμε, αυτό είναι η διάθεσή μας, η οποία αντιλαμβάνεσαι διάθεση δεν μπορεί να είναι σταθερή, δεν μπορεί να είναι επιπεδωμένη, δεν μπορεί να είναι συνέχεια η ίδια καλή, η ίδια κακή. Θα είναι και περίεργο αυτό. Γιατί αυτό που ζούμε είναι δυναμικό. Τα πάντα είναι ρευστά. Το έλεγε ο Ηράκλειτος, αλλά δεν είναι ότι το έλεγε ο Ηράκλειτος, το λέμε κι εμείς. Όλα είναι δυναμικά, όλα μπορούν να αλλάξουν. Κάτι φτιάχνουμε, μπορεί να παραμείνει φτιαγμένο, μπορεί μετά να χαλάσει, μπορεί να φθαρεί, μπορεί ο χρόνος να το φθείρει, η ίδια η ζωή να το φθείρει, άλλοι άνθρωποι να το φθείρουν. Το οτιδήποτε δηλαδή μπορεί να επιδράσει σε αυτό που ζούμε, σε αυτό που καταγράφουμε ότι ζούμε και να αλλάξει αν θες και δική μας η αίσθηση για το τι είναι αυτό που ζούμε, για το ποια είναι η θέση μας μέσα στη ζωή μας. Και είπαμε ότι αυτό αργά ή γρήγορα έχει τις δικές του τις συνέπειες, τις δικές του επιπτώσεις, αυτό που λέμε στο πώς αισθανόμαστε, στη διάθεσή μας. Οπότε, μιλάμε για μια διάθεση διακειμενόμενη ούτως ή άλλως, εντάξει, όχι ακραία διακειμενόμενη, όταν λέμε ότι η διάθεσή μας δεν είναι σταθερή, δεν λέμε ότι έχει ακραίες εναλλαγές, πετάμε στα σύννεφα ή βρισκόμαστε στα τάρταρα, γιατί εκεί αν θες επηρεάζεται πολύ έντονα και η λειτουργικότητα. Και όταν επηρεάζεται πολύ έντονα η λειτουργικότητα, μπαίνουν κάποιοι αστερίσκοι εκεί πέρα, μπαίνουν κάποιες δεύτερες σκέψεις. Πόσο αναμενόμενο είναι να διαλύεται η διάθεσή μας όταν κάτι δεν πάει καλά ή να είμαστε σε πελάγι ευτυχίας, να πλέουμε σε πελάγι ευτυχίας γιατί κάτι μας πάει καλά. Και στις δύο περιπτώσεις επηρεαζόμαστε πολύ έντονα και όταν επηρεαζόμαστε πολύ έντονα επηρεάζεται αυτό που λέμε λειτουργικότητα. Και η επηρεασμένη λειτουργικότητα αποτελεί θέμα που μέχρι και η ψυχιατρική μπορεί να έχει να κάνει σχόλια. Οπότε δεν το λέμε για να μας απειλήσει η ψυχιατρική, το λέμε για να αντιληφθούμε λίγο ότι έχει μεγάλη σημασία από τη δική μας την πλευρά να προσπαθήσουμε για αυτή τη διάθεση, χωρίς ο στόχος να είναι κάτι ακραίο. Γιατί το ακραίο καταρχήν είναι το οριακό, το πολύ έντονο, δεν είναι και πολύ ανθρώπινο, ξέρεις, δεν είναι και πολύ διαχειρίσιμο, είναι και πολύ δύσκολα διαχειρίσιμο. Πώς μπορούμε να διαχειριστούμε τον εαυτό μας υπό το κράτος άκρατου ενθουσιασμού. Πώς μπορούμε να διαχειριστούμε τον εαυτό μας όταν όλα έχουν μαυρίσει, αν πάμε από την άλλη μεριά.
είναι αρκετά δύσκολο να βρούμε εκεί πέρα μια θέση με βάση την οποία να μπορούμε να λειτουργήσουμε, να κάνουμε πράγματα, να διεκδικήσουμε. Και στις δύο περιπτώσεις δηλαδή είμαστε σχεδόν, είναι αρκετά επηρεασμένη η αντίληψή μας, ας το πούμε έτσι. Οπότε λέμε για μια διάθεση η οποία ανταποκρίνεται σε αυτό που ζούμε, λέμε για μια δική μας θέση να βοηθήσουμε όσο μπορούμε τη διάθεσή μας, με ό,τι περνάει από το χέρι μας, ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Γιατί περνάνε πολλά από το χέρι μας, η αλήθεια είναι, απλά δεν περνάνε όλα από το χέρι μας, αυτό που ζούμε. Πώς εμείς δηλαδή από τη δική μας πλευρά θα δώσουμε στον εαυτό μας τους λόγους, η διάθεσή μας, δηλαδή το αποτέλεσμα, η ψυχολογική αποτύπωση και της καταγραφής αυτού που ζούμε, να είναι όσο γίνεται θετική. Τώρα αντιλαμβάνεσαι ότι μετράνε πάρα πολύ οι καταγραφές που κάνουμε, το πώς δηλαδή καταγράφουμε τη θέση μας μέσα στη ζωή. Σκέψου ότι είναι και ιδιαίτερα αποτελεσματικές, δεν θα έλεγα για όλους τους ανθρώπους, αλλά για αρκετούς ανθρώπους. Ακόμα και αυτές οι θεραπείες γέλιου, αυτή η εξομοίωση στην οποία μπαίνουν οι άνθρωποι να γελάσουν χωρίς καμιά φορά να αντιμετωπίζουν και κάτι το οποίο θα τους προκαλούσε γέλιο. Απλά να γελάσουν, βρίσκονται όλοι μαζί σε ομάδες, γελάνε, πιέζουν τα πράγματα για να γελάσουν, γιατί και εκείνη την ώρα καταγράφουν το να γελάνε. Το οποίο αργά ή γρήγορα, σαν καταγραφή, αρχίζει και αυτό να τους επηρεάζει. Είναι, αν θες, λίγο πιο εύκολο μετά να συνεχίζουν να γελάνε, όχι κατά συνέχεια τη συνεδρίας που κάνανε, αλλά γενικότερα στη ζωή τους, γιατί έχουν καταγράψει περιόδους να γελάνε. Ξέρεις, ακούγεται λίγο περίεργο, αλλά σε αυτή τη ζωή που ζούμε, πολλές φορές μας λείπει και το γέλιο. Μας λείπει η χαρά, μας λείπουν αυτές οι ευνοϊκές, βολικές θέσεις μέσα στη ζωή μας. Τριμωχνόμαστε, πιεζόμαστε, είναι οι στόχοι, είναι το άγχος που μας τα χαλάει με τον εαυτό μας και με τη θέση μας μέσα στη ζωή. Χρειάζεται ενεργητικά όσο μπορούμε να πάρουμε τα πράγματα στα χέρια μας. Και όταν λέμε να πάρουμε τα πράγματα στα χέρια μας, μην φανταστείς ότι θα κάνουμε κάποιο θαύμα. Αλλά να προσπαθήσουμε να κάνουμε αυτές τις παρεμβάσεις, να βοηθήσουμε λίγο τον εαυτό μας, να φτιάξουμε λίγο τα δεδομένα μας, αυτά που μας αφορούν. Αυτά που επιλέγουμε να μας αφορούν από ένα περιβάλλον γύρω μας το οποίο κατά τα άλλα είναι αδιαχείριστο, είναι μη ελέγξιμο από εμάς, αλλά εμείς επιλέγουμε το τι μας αφορά από αυτό το περιβάλλον. Και μέσα στο περιβάλλον βάλε ανθρώπους, βάλε σχέσεις, βάλε παιδεία και περιβάλλοντα στα οποία βρισκόμαστε, ό,τι επιλέγει ο καθένας να τον αφορά. Αυτό περνάει από το χέρι μας. Με αυτό μπορούμε να ασχοληθούμε. Αυτό αργά ή γρήγορα θα επηρεάσει τη διάθεσή μας. Με βάση αυτό δημιουργείται ως προς το εξωτερικό περιβάλλον μια αίσθηση για μας για το που βρισκόμαστε μες στη ζωή. Όπως και με τη σχέση με τον εαυτό μας. Μπορούμε να ασχοληθούμε, να βρούμε τον άνθρωπό μας, να καταλάβουμε ποιοι είμαστε, να προσανατολίσουμε αν θες τη ζωή μας ως προς το ποιοι είμαστε και όχι ως προς το ότι κάποιοι άλλοι άνθρωποι γύρω μας, τα πρότυπα, η κοινωνία ζητάει από μας. Να ξεκαθαρίσουμε το τοπίο, να προσωποποιήσουμε τη ζωή μας. Μπορούμε να ασχοληθούμε με αυτό. Αυτά ούτως ή άλλως θα γράψουν στη διάθεσή μας, αυτά θα επηρεάσουν τη διάθεσή μας. Και γιατί συζητάμε ότι μπορούμε να κάνουμε αυτές τις παρεμβάσεις που θα επηρεάσουν τη διάθεσή μας? Γιατί η ίδια η διάθεση δεν έχει κουμπάκια, δεν έχει ρυθμίσεις. Δεν έχουμε κάποιον εσωτερικό διακόπτη να φτιάξουμε τη διάθεση, να την έχουμε έτσι τη διάθεση, να την έχουμε αλλιώς. Δεν έχουμε τέτοια δυνατότητα παρέμβασης προς τη διάθεση. Είπαμε, έρχεται σαν συμπέρασμα η διάθεση. Αν θες, σαν αποτέλεσμα, σαν συνέπεια. Κάπως ζούμε εμείς, κάπως λειτουργούμε, όπως επιλέγουμε λειτουργούμε. Είπαμε, δεν τα διαλέγουμε όλα, αλλά διαλέγουμε αρκετά στο πώς θα ζήσουμε. Και η διάθεση έρχεται να μας ενημερώσει κατά το πόσο μας αρέσει, κατά το πόσο μας βολεύει η θέση μας μέσα στη ζωή. Και είπαμε, είναι και το εξωτερικό περιβάλλον και το εσωτερικό. Αυτά ας έχουμε υπόψη μας σήμερα για τη διάθεση. Είναι μια πρώτη νήξη για το πώς θα βοηθήσουμε τον εαυτό μας και πώς θα φτιάξουμε τη διάθεσή μας. Περιμένω τα σχόλιά σου, πώς εσύ έχεις φτιάξει τη διάθεσή σου, τι θεωρείς εσύ πετυχημένο, τι δούλεψε στη δική σου περίπτωση και η διάθεσή σου βελτιώθηκε, πώς εσύ βοήθησες τον εαυτό σου σε αναφορά με τη διάθεση που διεκδίκησες να έχεις. Τα σχόλια είναι πάντα ανοιχτά σε αυτό το κανάλι, η διάδραση είναι ο στόχος μας και θα συνεχίσουν να είναι ανοιχτά. Μπορείς να γραφτείς στο κανάλι, μπορείς να μένεις ενημερωμένος για όποια επόμενα βίντεο επιλέγοντας το καμπανάκι ειδοποιήσεων, μπορείς να μοιραστείς αυτό το βίντεο με κάποιον ο οποίος θα ήθελε να ακούσει κάτι σε αναφορά με το πώς θα φτιάξει τη διάθεσή του, με κάποιον που θα το βρίσκε χρήσιμο δηλαδή. Μπορείς να δείξεις πόσο πολύ σου άρεσε αυτό το βίντεο επιλέγοντας να κάνεις like στο βίντεο και κατά τα άλλα εμείς, κατά τα γνωστά, είμαστε σε επικοινωνία. Γεια σου!